Σας λέω τώρα, είμαστε σε ρε, τρέχει μια κοπέλα να πάει σε ένα άθλημα και βιαζόταν. Στον Άσο θα το πω μετά. Και κάνω στην κοπελιά του, πραγματικό αυτό. Και κάνω. Περνάει στα 2 μέτρα, γυρνάει την πλάτη και μου κάνει «Βάσταρδε». Μένω μαλάκα. Μετά από κάποια ώρα, εκεί στα περίπτερα. Έρχεται, δεν είχαν έρθει τα παιδιά, ρε. Η Ρο ξέρει. Όχι τη δεύτερη χρονιά του πρώτη. Ναι, φυσικά. Έρχονται, καθόμαστε στο περίπτερο, σε κάποια φάση. Έρχονται 5 και είμαι με το Σωτήρι. Σαν ήμουν μόνος στο περίπτερο και το κράτησα. Όπως. Εγώ δεν είναι. Λέει η κοπελιά, αυτός είναι. Ρε εσύ είσαι. Ρε εγώ είμαι παιδί. Ρε εσύ είσαι. Παιδιά, δεν είμαι άμα. Ρε εσύ είσαι ρε πουτάνα που πήρα την κοπέλα. Μετά και θα πει ρε τι κάνεις το πουτάνα. Πουτάνα. Τον εσπάει το ξύλο. Είναι και πλαταρά. Τον επεστάει το ξύλο. Δίνει κόμενα τέτοια. Πουτάνα, τι είναι το ένα τέτοια. Κάνουμε τα ράματα. Είμαστε στον Άσο να βγάλει. Είμαι μια κόμενα και... Ποιος είναι ο Νάσος? Να το πω, είναι αντιβαράκια πέτσα αυτά που έκανε. Αυτά που έκανες. Όπως είμαστε, είμαι μια μάνα και... Οι δυο σας ήσασταν. Ναι ρε, είμαι μια Ρουμάνα και... Τώρα σου θέλω να το πω αυτό. Έγερε. Ντρέπομαι να το πω. Καλά, μου λέει... Ακούς ρε εσύ. Είμαι με μια Ρουμάνα. Νίκο, άκουσε με. Είμαι με μια Ρουμάνα τώρα, στον Άσο και μου έκανε πώς το λένε αυτό, δεν μπορώ να το πω. Μου έπαιρνε πίτα. Και... Στον Άσο, ρε, κάτσε να δεν τόση ώρα έλεγα να το πω. Όπως είναι, μου κάνω. Κάνω αυτό στο ποτό σου. Όχι, έρχεται στον ποτό της, ξέρετε, καταλαβαίνετε τι είχα. Έρχονται 5-6 τυπάδες εκεί, το αφεντικό. Ρε μάγκα, ποιος είσαι εσύ, bueno, είσαι κοπέλα, κοίτα του λέω φύγα, γιατί έφτιανε μια πίπα και για σένα. Ναι, για μí, κάτσε του λέω γιατί έχω μια πίπα και για σένα. Άμα κάνει μαλάκι. Τίποτε σε μένα στο αφεντικό. Πάει να μου. Τι κάνετε?